με μεγάλη δυσκολία όπως βλέπετε και εσείς, καθώς ο κλειός γύρω από το τζιπ το οποίο μεταφέρει τον Αλμπέρτο Ριέρα είναι μετακινούμενος, γίνεται κυκλωτική κίνηση. Οι φίλοι που βρίσκονται πίσω του συνέχεια μετακομίζουν μπροστά του και προσπαθούν να βγάλουν μια φωτογραφία, αποθεώνουν. Έχει ακούσει πάμπολες φορές το όνομά του, δεν ξέρω αν θα το έχει ακούσει τόσες φορές μαζεμένες στη Λίβερπουλ. Πάντως στον Ολυμπιακό το έχει ακούσει μέσα σε 1/4. Ο Αλμπέρτο Ριέρα αποθεώνεται και βέβαια βλέπετε αυτή τη στιγμή με τη βοήθεια του Παναγιώτη του Τουρκίστα και από τον Γερανό το πλάνο το πραγματικό όγκο του κόσμου του Ολυμπιακού. Αυτή τη στιγμή δηλαδή ίσως να μιλάμε και για πάνω από 5.000 άτομα να βρίσκονται εκεί. Συνεχίζουμε πάντα σε ζωντανή μετάδοση από το Ελευθέριος Βενιζέλος και την άφιξη του Αλμπέρτο Ριέρα. Το αυτοκίνητο και πάλι έχει σταματήσει. Βλέπετε πρέπει να περάσει μέσα από όλο αυτόν τον κόσμο. Μια διαδικασία αρκετά χρονοβόρα θεωρώ. Και για μία ακόμη φορά ο Ολυμπιακός ακόμα και σε επιμέρους νίκες γίνεται πρωταθλητής, γιατί πολύ εύκολα μπορείτε να θυμηθείτε εικόνες άφιξης άλλων παιχτών και να συγκρίνετε. Βλέπετε και πάλι το τζιπ να έχει σταματήσει που μεταφέρει τον Άλμπερτ Ριέρα. Ο κόσμος του Ολυμπιακού θέλει να φωτογραφηθεί να φωτογραφίσει μάλλον το Ριέρα κατά την άφιξή του, να τραβήξει βίντεο. Τα κινητά έχουν πάρει φωτιά, όπως και τα καπνογόνα. Οι προτροπές για νίκες επί του αιωνίου αντιπάλου βέβαια προς το Ριέρα είναι συνεχόμενες. Παράλληλα βλέπουμε τον κόσμο του Ολυμπιακού να μετακινείται μαζί με το τζιπ. Θα πάρει αρκετή ώρα για να μπορέσει να φύγει από εκεί ο Άλμπερτ Ριέρα και βέβαια σίγουρα μόνο ικανοποίηση μπορεί να αισθάνεται από τέτοιες εικόνες, καθώς παίρνει έτσι μια πρόγευση του τι αναμένεται να επακολουθήσει από την αγάπη του κόσμου του Ολυμπιακού, όχι προς το πρόσωπό του, γιατί να λέμε και την αλήθεια δεν είναι εκδήλωση αγάπης προς τον Ριέρα, προς ένα παίκτη που έρχεται να φορέσει τη φανέλα του Ολυμπιακού. Αυτή είναι η διαφορά του Ολυμπιακού με τις υπόλοιπες ομάδες. Δεν είναι προσωπολάτρες, είναι λάτρεις του Ολυμπιακού και φροντίζουν για το καλό της ομάδας και αποδεικνύουν την αγάπη τους με κάθε τρόπο. Σιγά σιγά έχει αρχίσει να μετακινείται ο κύριος όγκος του κόσμου μαζί με το τζιπ και να φεύγει από το σημείο με το οποίο ήταν συγκεντρωμένος. Ο Αλμπέρτο Ριέρα λοιπόν αποθεώνεται. Βλέπετε εδώ αχνοφαίνεται το τζιπ, το έχουν καλύψει κυριολεκτικά οι οπαδοί του Ολυμπιακού και μια ισπανική σημαία εκεί στο βάθος, αναγνωρίζοντας την καταγωγή του παικταρά που ήρθε στον Ολυμπιακό. Και σίγουρα από όσο λένε οι πληροφορίες μας θα υπάρχει και μια πομπή εντός εισαγωγικών από μηχανές που θα ακολουθήσει και στην Αττική Οδό τον Αλμπέρτο Ριέρα, δίνοντας έτσι ξεχωριστό τόνο στην πρώτη του επίσκεψη στην Ελλάδα ως παίκτης του Ολυμπιακού. Ο Ριέρα θα υπογράψει και το συμβόλαιό του με τον Ολυμπιακό και μετά θα ενταχθεί κανονικά στο πρόγραμμα της ομάδας με τους υπόλοιπους παίκτες, με παίκτες παγκόσμιας κλάσης, όπως ο Μέλμπερκ, όπως ο Ντιόγκο, όπως ο Ιμπαγάσα, όπως ο Ρόμενταλ. Όλοι αυτοί οι παίκτες ανήκουν στον Ολυμπιακό και όσοι ακόμη αναμένεται να έρθουν στην ομάδα του Μεγάλου Λιμανιού. Ο Ριέρα λοιπόν έστω και με δυσκολία απομακρύνεται από εκεί που έχει συγκεντρωθεί το πλήθος. Τεχνικοί και δημοσιογράφοι του Ολυμπιακού βρίσκονται, του Sport TV βρίσκονται εκεί προκειμένου να μας μεταφέρουν και στη συνέχεια στις 9 και 4 στο κεντρικό αθλητικό δελτίο ειδήσεων το ρεπορτάζ. Εμείς θα επιστρέψουμε και πάλι, ενώ θα βλέπουμε εικόνες στην συνομιλία μαζί σας. 2-10-41-11-153.
Πάμε στον πρώτο φίλο. Καλησπέρα. Έλα Σταύρο, καλησπέρα. Γεια χαρά. Τι κάνεις? Μια χαρά. Λοιπόν, αυτό που βλέπω δεν το πιστεύω στα μάτια μου. Αυτή Γιατί? τη στιγμή αυτό που βλέπω δεν το πιστεύω. Δηλαδή, εντάξει, και με τον Κουβού που λέγαν μεγάλη μεταγραφή και με πω τη λέξη, πήγαν 200 άτομα, πόσα πήγαν στο αεροδρόμιο. Τώρα μιλάμε για πάνω από 5.000 κόσμο, έτσι. Ναι, το ξέρω. Στον Κουβού πόσο πήγαν, 5.000 πόσο πήγαν αυτοί. 50 όλο το άκα. Sorry, λάθος. 200 άτομα πόσο